Κατεβαίνει άλλος. Θα σε βάλει στην καρότσα. Είναι φτωχός, δεν έχει λεφτά για να βγάζει πορτάκια. Κοίτα Γιώργο. Καλά πήρα. Βγάλει καλά λάσπη. Είναι δανεικό αυτό, να το δεις στον οδηγό του. Δεν είναι δικό του αυτό, είναι δανεικό. Να το δεις μετά στις 3, αυτό τρέχει κανονικά 3. Ταραβάκι, ωραίο. Όσο γυμνό φαίνεται τόσο διάολος είναι. Τι θα γίνει χοντρές σήμερα, θα βγεις? Έλα ρε! Πίσω κοίτα, πίσω κοίτα! Τώρα. Πάτσε. Λες μωρέ, γιατί ήρθαμε να πάρουμε τα κύπελα. Κάβλα μας θέλουν να κάνουμε. Κουμπλάρισε μπροστά. Γυρνάτα. Irving.